περνάει γερό Ευαγγέλιο, πρόσκληση σε δείπνο επίσημο και μεγαλοπρεπέ, το οποίο συμβολίζει τη βασιλεία των ουρανών. Κάποιος άνθρωπος είπε ο Κύριος, επίησε δείπνο μέγα και κάλεσε πολλούς. Οργάνωσε μεγάλο βραδινό συμπόσιο και έστειλε προσκλήσεις σε πολλούς γνωστούς του. Όταν λοιπόν έφτασε η ώρα του δείπνου, έστειλε τον δούλο του να ειδοποιήσει τους προσκεκλημένους ότι είναι πλέον όλα έτοιμα και καλούνται να σπεύσουν να λάβουν τις θέσεις τους. Ο δούλος δεν έχασε λεπτό. Έτρεξε αμέσως και βρήκε τον καθένα προσωπικά. Κανείς δεν έπρεπε να χάσει τέτοια ευκαιρία, αλλά τι περίεργο πράγμα. Λες και ήταν συνοημένοι όλοι, απέριψαν την πρόσκληση προβάλλοντας διάφορες προφάσεις. Ο ένας είπε ότι αγόρασε κάποιο χωράφι και ήταν τάχα ανάγκη να το δει εκείνη την ώρα. Άλλος ότι αγόρασε 5 ζευγάρια βόδια και πήγαινε να τα δοκιμάσει. Και ένας τρίτος απάντησε ότι πρόφατα είχε νυφευτεί και ήταν αδύνατο να έρθει. Επέστρεψε λοιπόν και ο δούλος και μετέφερε ακριβώς ότι του είπαν. Αγανάκτησε ο οικοδεσπότης. Τέτοια διαφορία και περιφρόνηση λοιπόν. Άραγε, τι ήταν τόσο επίβουσες όλες αυτές οι εργασίες. Αυτός που αγόρασε το χωράφι σίγουρα θα το είχε επισκεφτεί πριν το αγοράσει. Δεν μπορούσε να βάλει τη νέα επίσκεψή του και η δοκιμή των βοδιών μέσα στη νύχτα θα γινόταν. Δεν μπορούσε ο αγοραστής του να πει στο δείπνο και την άλλη μέρα με άνεση να το δοκιμάσει. Αλλά και ο έγκαμος γιατί αρνήθηκε τόσο απόλυτα. Μήπως επειδή έκανε οικογένεια, επρόκειτο να σταματήσει κάθε άλλη εργασία ή κοινωνική δραστηριότητα. Ας μην στεκόμαστε όμως στις δικαιολογίες εκείνων των ανθρώπων. Ο Κύριος είπε την παραβολή για να προσέξει ο καθένας από εμάς να μην χάσει την πρόσκληση για τον δείπνο της Βασιλείας των Ουρανών. Διότι τον Θεόν συμβολίζει ο οικοδεσπότης εκείνων και οι προσκεκλημένοι τον καθένα από εμάς. Στον καθένα μας απευθύνεται πρόσκληση ο Θεός, πρόσκληση μέσα από τη ζωή της Εκκλησίας. Με τη συμμετοχή μας κάθε Κυριακή στη Θεία Λειτουργία, με τη μελέτη του Θείου Λόγου, τα Ιερά Μυστήρια και μάλιστα την εξομολόγηση και την Θεία Κοινωνία. Ακόμη και με τις ποικίλες ευκαιρίες, διακονίες και προσφοράς των συνάνθρωπων, όλα αυτά είναι κρίσεις του Θεού. Προειδοποιήσεις ότι ο Πανάγαθος Θεός περιμένει και εμάς τον ουράνιο δείπνο. Μήπως όμως και εμείς προβάλλουμε διάφορες δικαιολογίες και απορρίπτουμε αυτές τις κρίσεις. Μήπως να βάλουμε και αργότερα τη συμμετοχή μας σε αυτά. Αλίμονο, δεν υπάρχει χρόνος για αναβολή. Τώρα είναι η ευκαιρία. Άλλωστε δεν μπορούμε να γνωρίζουμε το μέλλον. Δεν ξέρουμε τι μας περιμένει αύριο, ούτε καν την επόμενη στιγμή. Δεν είμαστε βέβαιοι ότι θα έχουμε πάντα στη διάθεσή μας τις ευκαιρίες που έχουμε τώρα. Οι δουλειές και οι δικαιολογίες δεν τελειώνουν ποτέ. Το δείπνο δεν αναβάλλεται. Απόδειξη το γεγονός ότι και ο Κύριος της παραβολής δεν το ανέβαλε, αλλά αναζήτησε άλλους. Έστειλε λοιπόν τον δούλο του να περιδιαβεί την πόλη και να ζητήσει τις πλατείες και τα στενά σοκάκια του φτωχού, τους αναπήρους, τους κουτσούς, τους τυφλούς και να τους οδηγήσει στο σπίτι. Και πράγματι βρήκε πολλούς. Είδε όμως ότι ο δούλος, ότι υπήρχαν ακόμη και νέες θέσεις και το είπε στον Κύριό του. «Κύριε, έτι τόπος εστί». Τότε ο Κύριος έδωσε τη νέα εντολή. Πήγαινε έξω από την πόλη στους δρόμους και στα χωράφια και βρες όσους θέλουν να έρθουν. Ακόμη κι αν διστάζουν, εσύ να τους παροτρύνεις έντονα να έρθουν ή να γεμιστεί ο οίκος μου.
Το σπίτι πρέπει να γεμίσει και όλοι όσοι το επιθυμούν να γευθούν τα πλούσια αγαθά μου, όσο και εκείνους που κλήθηκαν πρώτοι, αλλά απέρριψαν την τιμητική πρόσκληση. Σας βεβαιώνω ότι ποτέ δεν θα μπορέσουν να γευθούν το δείπνο του, διότι πολλοί είναι οι κριτοί, λίγοι όμως οι εκλεκτοί. Έτσι το σπίτι γέμισε, το αξιοσημείωτο όμως είναι για ποιους γέμισε, όχι με τους Εβραίους που τιμητικά είχαν λάβει πρώτη την πρόσκληση, αλλά με αυτούς που πριν ήσαν γνωλάτρες, με ανθρώπους περιχρονημένους στα μάτια των Εβραίων, με όλους δηλαδή τους χριστιανούς. Συνεπώς κανείς δεν αποποιείται από το ουράνιο δείπνον. Κάθε άνθρωπος ο οποίος δρόμο και να έχει ακολουθήσει, έχει την ευκαιρία να μετανοήσει στο δείπνο του ουρανού, έτσι τόπος εστί. Από την άλλη μεριά κανείς δεν μπορεί να επαναπάβεται ότι έχει θέση που του ανήκει δικαιωματικά. Δεν αρκεί να λέμε ότι πιστεύουμε στο Θεό. Το ζητούμε είναι να ακολουθήσουμε τη συγκεκριμένη κλίση του Θεού για τη σωτηρία μας. Η κλίση για μετάνοια αφορά σε όλους μας και είναι η μόνη προϋπόθεση για να βρούμε και εμείς μια θέση στο ουράνιο δείπνο της Βασιλείας του Θεού. Με τα φως του Θεού, πίστεως και αγώ,